Καλώς ήρθατε σε αυτό το σύντομο βίντεο για την εξερεύνηση αρχείων των Windows. Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε τα διάφορα μέρη του παραθύρου της εξερεύνησης των Windows, το οποίο μας βοηθά να περιηγούμαστε, να οργανώνουμε και να διαχειριζόμαστε τα αρχεία και τους φακέλους στον υπολογιστή μας. Θα ξεκινήσουμε με την ενότητα στα αριστερά, γνωστή ως δενδροειδής δομή καταλόγων. Εδώ μπορούμε να δούμε όλους τους δίσκους, τους φακέλους και τους υποφακέλους του συστήματος σε ιεραρχική δομή. Αυτή η προβολή διευκολύνει την πλοήγηση στα διαφορετικά επίπεδα φακέλων του υπολογιστή μας. Για παράδειγμα, όταν κάνουμε κλικ σε έναν δίσκο, όπως ο τοπικός δίσκος C, εμφανίζονται όλοι οι φάκελοι σε αυτόν τον δίσκο, επιτρέποντας γρήγορη πρόσβαση σε οποιονδήποτε από αυτούς. Στη δεξιά πλευρά έχουμε το κύριο παράθυρο. Αυτή η περιοχή εμφανίζει τα αρχεία και τους φακέλους μέσα στον επιλεγμένο δίσκο ή φάκελο. Το κύριο παράθυρο είναι οργανωμένο σε στήλες όπως όνομα, ημερομηνία, τύπος και μέγεθος, που μας επιτρέπουν να βλέπουμε βασικές πληροφορίες για κάθε αρχείο. Μπορούμε επίσης να κάνουμε κλικ σε αυτές τις στήλες για να ταξινομήσουμε κατά όνομα, ημερομηνία τροποποίησης, τύπο αρχείου ή μέγεθος. Στο πάνω μέρος του παραθύρου της εξερεύνησης βρίσκουμε την περιοχή μενού, η οποία παρέχει διάφορες επιλογές και εργαλεία. Πρώτο είναι το μενού αρχική, όπου μπορούμε να εκτελέσουμε βασικές ενέργειες για αρχεία και φακέλους. Εδώ μπορούμε να αντιγράψουμε, επικολλήσουμε, αποκόψουμε, μετακινήσουμε, διαγράψουμε και μετονομάσουμε αρχεία. Υπάρχει επίσης ένα κουμπί για δημιουργία νέου φακέλου και ένα κουμπί ιδιότητες, που μας δίνει περισσότερες πληροφορίες για το επιλεγμένο αρχείο ή φάκελο. Στη συνέχεια έχουμε το μενού κοινή χρήση. Αυτό το μενού μας επιτρέπει να μοιραστούμε αρχεία με επιλογές όπως αποστολή με email, συμπίεση σε αρχείο zip, εγγραφή σε δίσκο και ακόμη και εκτύπωση εγγράφου. Αυτές οι επιλογές είναι χρήσιμες όταν θέλουμε να στείλουμε αρχεία ή να τα προετοιμάσουμε για άλλους χρήστες. Τέλος υπάρχει το μενού προβολή, όπου μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τα αρχεία στο κύριο παράθυρο. Μπορούμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε μεγάλες, μεσαίες ή μικρές εικόνες, προβολή λίστας ή λεπτομερή προβολή. Υπάρχουν επίσης επιλογές για εμφάνιση ή απόκρυψη συγκεκριμένων στοιχείων, όπως επεκτάσεις αρχείων ή κρυφά αρχεία. Στο πάνω μέρος του παραθύρου υπάρχει επίσης το πλαίσιο πλοήγησης, όπου μπορούμε να δούμε την πλήρη διαδρομή του φακέλου στον οποίο βρισκόμαστε. Αυτό μας βοηθά να γνωρίζουμε ακριβώς πού βρισκόμαστε στο σύστημα αρχείων. Δίπλα σε αυτό το πλαίσιο υπάρχουν ένα βέλος πίσω και ένα βέλος προς τα πάνω. Το βέλος πίσω μας επιτρέπει να επιστρέψουμε στον τελευταίο φάκελο που επισκεφτήκαμε, ενώ το βέλος προς τα πάνω μας μεταφέρει στον γωνικό φάκελο ένα επίπεδο πάνω στην ιεραρχία. Και αυτό ήταν. Αυτά είναι τα βασικά μέρη της εξερεύνησης αρχείων των Windows. Ένα απαραίτητο εργαλείο για την οργάνωση και διαχείριση των αρχείων και των φακέλων μας. Ελπίζουμε αυτό το βίντεο να σας βοήθησε να κατανοήσετε καλύτερα πώς να χρησιμοποιείτε την εξερεύνηση αρχείων των Windows. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.